Η γεύση του θυμίζει πάρα πολύ cheesecake. Τα τορτελίνια φαίνονται τόσο λίγο, οπότε θα ψήσω και μερικά μπουτάκια κοτόπουλο.
Δεν είμαι πολύ σίγουρη ότι όταν τα κόψω θα λιώνει το τυρί από μέσα. Αλλά ελπίζω. Η συνταγή έλεγε ότι βγαίνουν 40, αλλά εγώ έκανα πολύ λιγότερα. Μάλλον τις έκανα πάρα πολύ μεγάλες πατατοκροκέτες. Τέλειο. Καλό, τέλειο. Τέλειο όμως. Τέρμα σκορδάτο, έτσι. Σαν να έχει τρούφα είναι. Ωραίο κοτοπουλάκι. Τέλειο. Δεν ξέρω τι να πρωτοφάω.
Επιτέλους μετά από 12 χρόνια έτυχα τις πατατοκροκέτες. Τόσο καιρός έχει περάσει που τις έκανες. Ναι. Σ' αυτές είναι. Τέλειασε. Τέλειες προκετρίλες σου. Πραγματικά λες και είμαστε σε κάποιο εστιατόριο. Θα φάω ένα και το υπόλοιπο θα το αφήσω για το βράδυ. Έχω σκάσει. Τέλειο. Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dices simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices no conoceremos que es que no. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos ya que sí, que no, que frenes sí. Έτσι είναι καλά, ναι. Sí, Ναι, όχι, για να το δυναμώσουν είναι ωραίο. Ναι, και θα το δέσουμε κιόλας. divinamente di, siquiera si no sí. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos si es que sí.
Υποτίθεται θα ξεκινούσαμε διατροφή από σήμερα, αλλά πίναμε πολύ και ήμασταν πολύ κοντά στο KFC. Τι πήρες? Αυτά είναι όσα ψωνίσαμε σήμερα. Αυτά είναι τα δώρα που πήραμε για τους κουμπάρους μας. Και μετά πήρα 2 καπέλα για το καλοκαίρι. Πήρα ένα απλό για όταν πάμε για περπάτημα. Και αυτό εδώ πέρα μπορώ να το φοράω στη θάλασσα. Αλλά βέβαια και για καθημερινό μου αρέσει. Επίσης πήρα και κάτι που δεν είχα σχεδιάσει να αγοράσω. Εδώ πέρα το παπουτσάκι για το καλοκαίρι. Είναι πάρα πολύ άνετες όλα. Και νομίζω ότι θα μπορώ να το φοράω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Επίσης άλλαξα μπλούζα γιατί είχα ζεσταθεί πάρα πολύ και τώρα απλά θα κάτσω να ξεκουραστώ. Και τα τελευταία σπαράγγια για φέτος.
Πάρα πολύ. Ακόμη και για μένα που δεν μου αρέσουν οι μελέτες, όμως είναι πολύ ωραία αυτή. Δεν περίμενα να πάει αυγό με εκτός μου. Πάει πάρα πολύ. Και έχει και λεμόνι. Πολύ αρωματικό. Καλοκαίρι, καλύτερη εποχή.